Το δικό μας ταξίδι με τα OKRs ξεκίνησε περίπου πριν 4 χρόνια. Οικονομικοί δείκτες, revenues, EBITDAs, το headcount της εταιρείας μας, αλλά και άλλα στοιχεία όπως το ENPS έχουν υπερδιπλασιαστεί αυτά τα 4 χρόνια. Και η ύπαρξη και η συνδρομή των OKRs σε αυτό είναι ένας από τους σημαντικότερους λόγους. Ένα άλλο σημαντικό κομμάτι και ιδιαίτερα κρίσιμο είναι να καταλάβουν όλοι οι managers πώς συνδέονται οι στόχοι των ομάδων τους με τους company-wide στόχους, πώς μπορούν να συμβάλλουν οι ίδιοι στην επίτευξη αυτών των στόχων, πώς μπορούν να προσαρμόσουν την στοχοθεσία του τμήματός τους με OKRs, με KPIs, έτσι ώστε να συμβάλλουν στα company-wide OKRs και σίγουρα να διαμορφώσουν μια κατάλληλη στοχοθεσία η οποία θα βοηθήσει την ανάπτυξη και του τμήματός τους αλλά και της εταιρείας. Όλες αυτές οι συζητήσεις και οι στόχοι που τέθηκαν και είχαν να κάνουν με την ομάδα μας, γιατί αποτέλεσε το συγκεκριμένο objective, ένα objective που είχε να κάνει και με το people κομμάτι με το HR τμήμα της εταιρείας μας, μας βοήθησε πάρα πολύ να μεταξελιχθεί το τμήμα μας και να βελτιώσει πολύ το επίπεδο των υπηρεσιών που παρέχει στον οργανισμό.